Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Πειράς και Σαλαμίνος, κύριε Γερόντιε, αγαπητοί αδελφοί ιερείς, διάκονοι, αγαπητοί άνθρωποι του Θεού, καλώς ήρθατε σε αυτή την ομιλία που γίνεται κάθε 15 μέρες εδώ στην Εκκλησία του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, που είναι μια πράξη της Ιεράς Μητροπόλεως μας, και με αυτή την ομιλία έχουμε πάντα το σκοπό να φέρει στην Εκκλησία μας λίγη γνωριμία για τα θέματα γενικά που υπάρχει, είτε στα εκκλησιαστικά και θέματα διάφορα, όπως γίνεται πολλές ομιλίες με διαφόρους ομιλητές, και σήμερα έχουμε την χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας ο κύριος Αθανάσιος Κατερινόπουλος, που είναι ταξίαρχος στην Αποστρατεία της Ελληνικής Αστυνομίας, και σήμερα μας φέρει εδώ το θέμα της εγκληματικότητα, ενδοοικογενειακή βία, παιδική και εφηβική παραβατικότητα. Και χαρά είναι που μπορούμε να ακούμε από ένας άνθρωπος που έχει τόσες εμπειρίες με αυτά τα θέματα που έχει και μας έφερε σήμερα εδώ στην Εκκλησία μας. Κύριε Κατερινόπουλε, οι τίτλοι, ξέρετε, δεν χρειάζονται. Δεν έχουν αξία. Σεβασμιότατοι, Άγιοι Πατέρες, κυρίες και κύριοι, καταρχήν να ευχαριστήσω για αυτή την πρόσκληση, ομολογουμένως ότι την περίμενα. Δεν είμαι μακριά από την Εκκλησία, γιατί γεννήθηκα και μεγάλωσα σε ένα μικρό χωριό του Αλουμινίου και τις Κυριακές έπρεπε πατέρα μου έκανε Σάββατο ήμουν από παδάκι. Πέρασαν τα χρόνια, γεράσαμε. Θα μπορούσαμε να μιλάμε αρκετές ώρες. Εγώ θα πω κάποια πράγματα που ίσως από αυτά να είναι γνωστά, είναι γνωστά στους περισσότερους, αλλά θα έχουμε έτσι άκατα ρημένα στο μυαλό μας. Ζούμε σε δύσκολες εποχές. Αυτό το βλέπουμε όλοι καθημερινά. Τρία θέματα είναι αυτά που απασχολούν τους πολίτες, τουλάχιστον στη χώρα μας, και σε όλες τις μετρήσεις, δεν θα πάω καλά με τις μετρήσεις, δεν ήμουν ποτέ καλός πραγματικά, είναι η υγεία, η παιδεία και η ασφάλεια του πολίτη. Την υγεία την βιώνουν όλοι μας, όσοι την έχουν χαρά να έχουν και η υγεία να έχουν, όσοι δεν την έχουν και τώρα στο νοσοκομείο, αντιμετωπίζουν προβλήματα. Αυτό είναι αλλού και όχι δικό μου. Η παιδεία και αυτή έχει τα σκαμμένα βάσματά της. Και έρχομαι στην ασφάλεια. Στις μετρήσεις, πότε έρχεται πρώτη η υγεία, πότε η ασφάλεια, ανάλογα με την επικαιρότητα. Δυστυχώς όμως τα τελευταία χρόνια μονοπολεί την επικαιρότητα το κομμάτι της ασφάλειας. Διαπράττονται εγκλήματα κάθε μέρα. Για να μην πω κάθε ώρα, μιλάμε όμως για πολύ σκληρά εγκλήματα. Και τι είναι έγκλημα, θα έλεγε κανείς, είναι μια άδικη πράξη, μια κακή πράξη, διαπράττει ο άνθρωπος και αυτή η κακή πράξη, η άδικη πράξη, προβλέπεται και τιμωρείται από τον νόμο. Πολλές είναι αυτές οι άδικες πράξεις. Δεν μπορούμε να τις ξεχωρίσουμε σε λευκές και μαύρες, αλλά θα μπορούσαμε να πούμε σκληρά εγκλήματα, αποτρόπια εγκλήματα και εγκλήματα ελευθερότερα. Από πού να ξεκινήσει κανείς και πού να σταματήσει. Εγώ δεν θα αναφερθώ γενικά για την εγκληματικότητα, δεν θα το ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Εδώ θα πω ότι ποιος έχει ευθύνη για την αντιμετώπιση αυτών των εγκλημάτων και των κακοποιών. Σύμφωνα με τον νόμο και το σύνταγμα της χώρας, υπεύθυνη είναι η ελληνική αστυνομία. Η εγκληματικότητα όμως δεν είναι αυτή που ξέρουμε κάποτε. Έχει μεταλλαχθεί κυριολεκτικά. Έχει γίνει ποιοτική. Ας ξεχάσουμε τις παλιές εποχές που είχαμε τα πλεκτρόνια της γειτονιάς
ή κάποιες άλλες παράνομες πράξεις. Σήμερα έχουμε εγκλήματα, τα λεγόμενα εγκλήματα του λευκού κολάρου. Γιατί διαβάζουμε κάθε τόσο και βλέπουμε να γράφουν όλοι για την Greek Mafia. Ποια είναι η Greek Mafia? Πετρέλαια δεν μπορεί ένας πολίτης της δικής μας κατηγορίας να εισάγει παράνομα και να τα πουλήσει. Τσιγάρα δεν μπορεί ένας του δικού μας οικονομικού ελληνικούς να εισάγει. Ανθρώπινο δυναμικό από διάφορες χώρες που τους στέλνουν εδώ τους εργάτες και τους πουλάνε κυριολεκτικά κάποια επικίνδυνα, δεν έχουμε τη δυνατότητα. Αυτή τη δυνατότητα την έχουν κάποιοι άνθρωποι, θα το ρωτήσουν αυτό που μπορεί να είναι για το επόμενο και κλεψή. Λυπάμαι που το λέω, αλλά κάπως έτσι είναι, ας μας πείσουν ότι δεν είναι έτσι. Και να πάω λίγο παρακάτω. Θα ξεκινήσω από την παιδική παραβατικότητα ή άλλως πως εφηβική, θα μπορούσε να την πει κανείς. Πριν φτάσω εκεί, θέλω να πω και λόγια για την αστυνομία και για το κατά πόσο μπορεί να επεδώσει το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών. Η ελληνική αστυνομία έχει αυτή τη στιγμή από 56 έως 58.000 αστυνομικούς. Ο μέσος όρος στην Ευρώπη, στην αστυνόμευση, οι αστυνομίες ευρωπαϊκές έχουν 340 αστυνομικούς για 100.000 πολίτες. Στη χώρα μας αντιστοιχούν 499 αστυνομικοί για 100.000 πολίτες. Τώρα, αν βλέπετε εσείς αστυνομικούς στον λόγο, εγώ προσωπικά βλέπω ελάχιστος και θλίβομαι γιατί το υπηρέτησε αυτό το σώμα για 30-40 έτη από κρίσιμες θέσεις. Το τι φταίει είναι πάρα πολύ λόγια. Εκείνο το οποίο μπορώ να πω είναι ότι η αστυνομία θέλει ένα ισχυρό σοκ και θα πω αυτό που λέω και δημόσια πολλές φορές μέσω των τηλεοπτικών σταθμών, δύο κτίρια της Λεωφόρου Αλεξάνδρου και της Πετεχάκη θέλουν γκρέμισμα και χτίσιμο από την αρχή, μεταφορικά του αυτό. Τι δεν βλέπουμε? Είδαμε εδώ, στο Κερατσίνι, πριν ένα χρόνο, ένα παιδί 15 χρονών, η μάνα του ήταν δεύτερη ξαδέρφη, άρρωστος μαθητής, το φωνάξανε 3 συμμαθητές του να κατέβει να παίξει μπάσκετ στο πρόγραμμα του σχολείου. Στο ξαφνικό, επειδή ήταν το παιδί φυτό, τον κάψαν το ξύλο, το έσπασαν τα σαγόνια και κατέληξε στον πέδρο. 15 μέρες μου συγκεκριμένοι. 15 χρονών το παιδί αυτό, 15 τα άλλα παιδιά. Δεν είναι ρατσιστές. Έδειξε αυτό με τον Αλβανός. Δεν μου λέει τίποτα. Θα μπορούσε και τα άλλα δεν είναι. Δεν λέει τίποτα αυτό το πράγμα. Αυτό. Αποτέλεσμα. Συνελήφθησαν τα παιδιά. Συνελήφθησαν οι γονείς. Οδηγήθηκαν στην δικαιοσύνη. Θα πει κανείς ότι τα παιδιά δεν φυλακίζονται, αφέθησαν ελεύθεροι. Αφέθησαν ταυτόχρονα ελεύθεροι και οι γονείς των παιδιών. Και δεν φτάνει αυτό. Την επόμενη μέρα απειλούσαν τηλεφωνικά τους γονείς του χτυπημένου παιδιού. Είναι έντυπο? Είναι. Πάω σε άλλη περίπτωση. Ήλιο, πριν ένα χρόνο. 6 παιδιά 17 χρόνια, μεταξύ των οποίων και ένα κορίτσι, σε ένα παλαιό εγκαταλειμμένο σπίτι, βίασαν ένα αγόρι συνομιλικό τους και το κορίτσι που το σκοπούσε. Συνελήφθησαν αυτά τα παιδιά. Συνελήφθησαν και οι γονείς. Αφέθησαν ελεύθεροι, το δικαστήριο εκκρεμεί. Δεν πιστεύω και πολλά πράγματα που θα συμβούν. Σημασία έχει ότι έγινε ένα αποτρόπαιο έγκλημα, ένα παιδί βιάστηκε, μια κοπέλα 14 χρονών βιντεοσκοπούσε. Και το κάνουν και στο διαδίκτυο. Και από εκεί έμαθαν οι γονείς του παιδιού ότι έγινε αυτό και αυτό. Δεν είπε τίποτα στους γονείς του. Πάμε στην Κυψέλη. Θα δείτε γιατί όλα αυτά.
στο γυμνάσιο. Μαθήτρια, με μαχαίρι στο χέρι, χαράκωσε άλλη συμμαθήτριά της, 14 χρονών, για τα μάτια ενός νεαρού. Τον διεκδικούσε η μία, τον διεκδικούσε και η άλλη. Μέσα στο σχολείο αυτό. Πάμε σε άλλη περιοχή, στον Άγιο Δημήτριο. Παρόμοιο περιστατικό. Πάμε στο Παπάδι, στο Βολαρό, συγγνώμη. Νεαρά, κάθεσε το 14 χρονών, το αγόρι της, μαζί με κάποιον άλλον, και κάθεσε και το προηγούμενο αγόρι της για να λύσουν τις διαφορές. Τον μαχαιρώσανε, τον έστειλαν στο νοσοκομείο. Γίνονταν αυτά τα πράγματα στο παρελθόν. Εγώ δεν θυμάμαι. Το μόνο που θυμάμαι είναι άντε να πέσαμε πετροπόλεμο, να έτοιμο ο ένας τον άλλον, να σταματούσε μέχρι εκεί. Σήμερα τα πράγματα έχουν αγριέψει. Και το ερώτημα είναι το εξής. Φταίνε τα παιδιά, φταίνε αυτά τα παιδιά των 13, 14, 15, 16 χρονών, να το πω εγώ, και 17, γιατί έχουν ιδιαίτερα δραστηριά. Τολμώ να πω όχι. Και θα έρθω σε μια φράση που έλεγε ο Μαργαρίτης ο Σούρας, το παιδί, αν το δεις, θα καταλάβεις και την οικογένειά του. Υπάρχουν παράγοντες στους οποίους οφείλονται αυτά τα περιστατικά. Θα ξεκινήσω πρώτα από την ίδια την οικογένεια. Όταν η οικογένεια φέρνει στον κόσμο κάποια παιδιά και λέει είμαι στην οικογένεια, δεν επιβλέπει αυτά τα παιδιά. Επιδεικνύει αδιαφορία σε αυτά τα παιδιά. Οι γονείς δεν ενδιαφέρονται. Θα φέρουν στον κόσμο και θα χωρίσουν αυτό με τον πιλότο. Ή κάποιοι άλλοι μπορεί να ενδιαφέρονται, αλλά αυτό το ενδιαφέρον είναι πολύ αυστηρό. Μπορεί να είναι ακόμα και βίαιο στην διαπαιδαγώγηση. Γιατί θεωρούν ότι με την αυστηρότητα και τη βία θα πετύχουν ένα θετικό αποτέλεσμα, αλλά αυτό που πιστεύουν θα είναι κυριολεκτικά αντίθετα αποτελέσματα. Άλλος παράγοντας. Μέσα στην ίδια την οικογένεια υπάρχουν συγκρούσεις. Υπάρχει βία. Βία από τον άντρα κυρίως προς την γυναίκα. Και τώρα θα έρθω στο χθεσινό περιστατικό που έγινε στην Κρήτη, που μια μάνα με 4 παιδιά, 27 χρονών, που σύντομο στις 30, πήγε σε ένα αυτοκίνητο από το χωριό και να πάνε στο Ηράκλειο, μικρή απόσταση, για να δουλέψει στο μαγαζί που είχε αυτός ο κύριος. Και βρέθηκε στον δρόμο, πεταμένη έξω, χτυπημένη, ακόμα δεν είχε συνέλθει, δεν είχε ανοίξει μάτια, δεν μπορεί να μιλήσει. Και ήταν μέσα τα 3-4 παιδιά, γιατί το τέταρτο είναι ένα βρέφος 2 μηνών περίπου και λιγότερο. Και όταν αυτά τα παιδιά κατέθεσαν μάλιστα όπου μεγάλο είναι 7 χρονών, κατέθεσε στις αρχές και είπε ότι ο μπαμπάς έδρανε τη μαμά, καθοδόν άνοιξε την πόρτα και την πέταξε έξω. Αυτό είναι το παιδί. Και περιμένω να το εξετάσω την παρουσία του ψυχολόγου. Αυτά τα παιδιά που έχουν αυτή την εικόνα, τι πιστεύετε, δεν θα κάνουν το ίδιο? Σχεδόν είναι μαθηματική ακρίβεια. Προχτές, την Πρωτομαγιά, εδώ είναι και η γεγέλια, είναι για κλάματα περισσότερο. Ένα ζευγάρι, 22-23 χρονών, η κυρία, 25 ο νεαρός, σφίχτερμα που λένε, για να πούμε για την λαϊκή γλώσσα, πήγαν στο πανηγύρι στη Νέα Φιλαδέλφεια. Πολλοί κόσμοι συνοστισμός. Κάποια άλλη κοπέλα, συνομιλητή, μαζί με την αδερφή της και ένα παιδάκι αυτιστικό, την ακούμπησαν. Κόσμο, συνοστισμό. Και στο μετρό μπαίνεις, κάποιος θα σε ακουμπήσει, κάποιον θα ακουμπήσεις. Την τραβάει από τα μαλλιά και την αρχίσει να χαστούκια. Αντέδρασε η κοπέλα, μπήκε στη μέση ο άντρας, ο μάγκας, ο γυμνασμένος. Δεν φτάνει αυτή την ιδέα. Το παιδάκι το αυτιστικό άρχισε να βγάζει κάποιες τραβές κλπ. Σήκωσε χέρι, χτύπησε και το παιδί. Και έγιναν μαλλιά που βάλουν. Και το ερώτημα είναι το εξής. Φύγανε στον κύριο, συνελήφθησαν την επόμενη μέρα. Επέρωναν κιόλα η κυρία αυτή η πιτσιρίκα 22-23, γιατί είχε δίπλα έναν άντρα που καθάρισε. Άμα η κακομοίρα
δεν έχει καταλάβει προφανώς ότι αύριο θα φάει αυτή το ξύλο αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Από τη στιγμή που σήκωσε χέρι σε ξένη γυναίκα, σε ένα παιδί αυτιστικό, θα γλιτώσει το ξύλο αυτή? Όχι. Αυτά τα κομμάτια θα μπορούσαμε να τα χαρακτηρίσουμε τα περισσότερα, όπως είπαμε προηγουμένως και για την Τρίτη, συγκρούσεις μέσα στην ίδια την οικογένεια. Ή και στις διαλυμένες οικογένειες, γιατί εκεί υπάρχουν τρομερά προβλήματα. Χωρίς το ζευγάρι, καλός κακός δεν τα βρει. Είναι κακό, είναι καλό, αν πρόκειται κάθε μέρα να πέφτει ξύλο, αν πρόκειται κάθε μέρα να βρεις ένα στον άλλο, αν πρόκειται κάθε μέρα να ακούν αυτά τα παιδιά και να βλέπουν αυτή την κατάσταση μέσα στο σπίτι, συγγνώμη μας μιλάω και χίλιες φορές ακούσω. Δεν ξέρω που να δείτε διάβαση. Δεν. Γιατί αυτά τα παιδιά τα οποία μεγαλώνουν θα κάνουν το ίδιο άβολο, ακόμα και από αντίδραση και μπορούν να κάνουν και ακόμα χειρότερα για να καταλήξουν στη φυλακή. Ένας άλλος παράγοντας, και εδώ θέλω να τονίσω ότι δυστυχώς οι νέες οικογένειες, οι νέες ζευγάρια δεν βάζουν όρια στα παιδιά τους. Χρειάζονται όρια. Ακούνε πολλές μαμάδες κυρίως, δεν ξέρω τι οι πατεράδες, και να λένε, εμένα το παιδί μου το λέει όλα γιατί είμαστε φίλοι. Δεν υπάρχει φιλία μεταξύ πατέρα, μάνας και παιδιού. Δεν υπάρχει φιλία. Είναι οι γονείς και είναι το παιδί. Και πρέπει να υπάρχουν κάποια όρια. Και αυτά τα όρια, αν δεν μπουν, από ό,τι λένε οι ψυχολόγοι, μέχρι την ηλικία των 6-7 ετών, το πουλάκι θα δείξει. Και δεν θα γίνει αητός, θα γίνει καραγάξα, να το πω έτσι. Απλά. Άλλοι λόγοι, εκτός από τους οικογενειακούς λόγους, για να έχουμε την εθνική παραγωγικότητα, την παιδική παραγωγικότητα των νέων, είναι η φτώχεια. Υπάρχει, όποιος λέει δεν υπάρχει, δεν ξέρω. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι φτωχοί και είναι αξιοπρεπείς, και υπάρχουν άνθρωποι που είναι φτωχοί και δεν είναι αξιοπρεπείς, γιατί κάνουν άλλα πράγματα για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Ο κοινωνικός αποκλεισμός υπάρχει, βεβαίως και υπάρχει. Δεν φαίνονται όλα αυτά τα θέματα για τον κοινωνικό αποκλεισμό και δεν φαίνονται γιατί αυτοί οι άνθρωποι που νιώθουν τον κοινωνικό αποκλεισμό οι περισσότεροι έχουν και μια αξιοπρέπεια, έχουν και μια ηθική. Δεν είναι σίγουρες να τους υπάρχει ο καθένας. Η ανεργία, ανεργία στην οικογένεια, κοινωνικοί προβλήματα, κοινωνικοί εντάσεις, κρίσεις, καυγάδες και ειδικά όταν οι γονείς δεν έχουν το υπόβαθρο. Τουλάχιστον δεν θα έλεγα το ομορφωτικό γιατί του να είσαι καλός γονιός. Δεν είναι απαραίτητο να έχεις πτυχία. Απεδείχθη διαχρονικά ότι τα καλύτερα τα παιδιά τα βγάλανε οι γονείς που ήταν γράμματα. Είχαν όμως μια ηθική, είχαν όμως μια κοινωνική μόρφωση. Γιατί σήμερα μπορεί κάποιοι να έχουν ένα κάρο πτυχία και μεταπτυχιακά, δεν έχουν όμως ηθική, καμία, δυστυχώς, και κατ' επέκταση είναι μονάχονοι άνθρωποι δεν έχουν την κοινωνική μόρφωση. Η ενισότητα που υπάρχει και κυρίως σε ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες ενισχύει η ανισότητα το αίσθημα της αδικίας. Και εκεί αυτή η αδικία που νιώθει το παιδί και όχι μόνο το παιδί και ο ενήλικας τον κάνει να αντιδρά. Άλλοι παράγοντες είναι και σχολικοί παράγοντες. Χάθηκαν οι δάσκαλοι της παλιάς εποχής, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και σήμερα σωστοί δάσκαλοι, υπάρχουν. Αλλά είναι λίγοι. Ένα παιδί που μπορεί να αποτύχει στο σχολείο δεν είναι ο πρώτος μαθητής. Δεν μπορεί να είναι όλοι οι άλλοι μαθητές. Και αντιμετωπίζεται από το σπίτι με αυστηρότητα. Εγώ πληρώνω. Εγώ σου πληρώνω φροντιστήρια. Εγώ σε έχω ντυμένο με τα ακριβότερα ρούχα. Και πας στο σχολείο και δεν μου φέρνεις βαθμούς. Αρχίζει η γκρίνια. Αυτή η εξάρτηση της αυστηρότητας σε αυτά τα παιδιά τα οδηγεί να αντιδρούν κατά διαφορετικό τρόπο, κατά κακό τρόπο, που μπορεί να φτάσει και στην εγκατάλειψη του σχολείου. Από εκεί και πέρα έχουμε το bullying. Άλλο το εδώ που έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια.
μαθητές να κοροϊδεύουν, να μειώνουν, να τους κάνουν να αισθάνονται μη ανεκτικά άλλους συμμαθητές. Αυτές οι ευαίσθητες σχέσεις σε αυτή την τρυφερή ηλικία, άμα τον άλλο του πεις 10 φορές την ημέρα είσαι χαζός, είσαι χαζός, είσαι χαζός, στο τέλος ή θα βρει τα καύματα ή θα πιστέψει το ίδιο ότι είναι χαζός. Και αν πάει στη μαμά και μιλήσει, δεν ξέρουμε πόσο αντιδραστική είναι. Αν έχει το υπόβαθρο, θα έλεγα, το γνωστικό, το ηθικό κλπ. Θα βρει μια λύση. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που λέμε τι σου είπε, είσαι χαζός, θα το πλακώσει το σύλλογο. Και αρχίζουν άλλα. Ή θα έρθω εγώ και θα γίνει της μορφής του σχολείου. Αρχίζουν άλλα προβλήματα. Οι κακές σχέσεις με τις εκπαιδευτικούς. Δεν είναι όλα τελείως, όλα τα θέματα, καταλάβετε. Υπάρχουν οι σωστοί, υπάρχουν οι λιγότερο σωστοί, υπάρχουν και οι αδιάφοροι. Αυτοί οι αδιάφοροι ας ελπίσουμε ότι δεν είναι πλειοψηφία. Αλλά όταν όμως ένας εκπαιδευτικός εντοπίζει κάποιες συμπεριφορές όχι σωστές, στα όρια της νομιμότητας και παρανομίας, θα το πω έτσι, και καλεί τους γονείς, πιστεύετε ότι ανταποκρίνονται. Και αν ανταποκριθούν κάποιοι, ξέρετε τι λέμε. Έχω μιλήσει πάρα πολλά με εκπαιδευτικούς για τέτοιες εκδηλώσεις. Και έχουμε ξεπεράσει το 40 μια ομάδα, μια ψυχολόγου και πανελλαδικά μέχρι την Ελβετία φτάσαμε. Και έρχονται εκπαιδευτικοί και μιλάνε στο τέλος. Κάλεσα τους γονείς, δεν ανταποκρίθηκαν ή κι αν ανταποκρίθηκαν, τι λέτε κύριε, το δικό μου το παιδί, ξέρεις τι λες τώρα. Έλλειψη συνεργασίας το λένε αυτό, κατά τη δική μου εκτίμηση, με τους εκπαιδευτικούς, είτε είναι δημοτικό σχολείο, είτε είναι γυμνάσιο, είτε είναι λύκειο. Άρα λοιπόν και οι κακές σχέσεις γονέων με εκπαιδευτικούς, υπάρχει και μια διαφορία. Περιμένουν να βάλει μια φορά το τρίμηνο, το τετράμηνο, να βάλουν τους βαθμούς. Και αν είναι ικανοποιημένοι, έχει καλώς. Αν κάποια μάθη δεν είναι χαμηλά, θα πρέπει να κάνουμε παράπονα στην καθηγήτρια, γιατί στο παιδί μου έβαλε στα 14, εδώ αξίζει 18. Και είναι μόνος ο δάσκαλος. Είναι μόνος οι καθηγητές. Πότε θα βρούμε καθηγητή. Τώρα μπήκε το AI, μπήκε στη ζωή μας, μάθουμε λοιπόν στο AI να μάθει δράματα. Θα μάθει και να μάθει, δεν θα κοινωνικοποιηθεί ποτέ. Δεν έχω καταλάβει ότι το σχολείο δεν είναι μόνο η γνώση. Είναι και η κοινωνικοποίηση του παιδιού, η ένταξη στην κοινωνία, η σωστή ένταξη. Να μάθει να συμπεριφέρεται. Να μάθει να μην αντιδρά. Να συμπεριφέρεται στα πλαίσια της ηθικής και του νόμου. Δυστυχώς, έχω την αίσθηση ότι αυτά είναι ψηλά γράμματα και εδώ έχουμε να πω αυτό που έχω πει πολλές φορές. Κάποιοι χαμογελούν, κάποιοι λένε σωστό, μήπως ήρθε η ώρα. Δεν ξέρω αν θα το κάνουν οι Δήμοι, αν θα το κάνει η πολιτεία. Στα νέα ζευγάρια που θέλουν να γίνουν γονείς να κάνει μια σχολή γονέων. Εκεί φτάσαμε. Η τέχνη του γονέα δεν διδάσκεται βέβαια, αλλά μήπως ήρθε η ώρα να μάθουν κάποια βασικά πράγματα πριν φέρουν αγγέλους σε αυτή τη γη. Γιατί μετά δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα με το. Ένας άλλος παράγοντας είναι οι παρέες. Οι κακές παρέες, είτε εντός σχολείου είτε εκτός σχολείου. Και τις κακές παρέες τις κάνουν παιδιά τα οποία αφενός δεν είχαν όρια στο σπίτι τους. Αφετέρου, νιώθουν μειονεκτικά γιατί μπορεί και το ίδιο το σπίτι, η ίδια η μάνα, ο ίδιος ο πατέρας να το έκαναν το παιδί να νιώθουν μειονεκτικά, δηλαδή είσαι άχρηστος. Το είπε ο πατέρας αυτό, είσαι μάκας. Το είπε μία, το είπε δύο, το είπε τρεις, παιδάκι είναι, θα πιστέψει ότι είναι άχρηστος. Θα πιστέψει ότι είναι βλάκας. Θα πιστέψει ότι είναι χαζός. Και μόλις μπει σε μια παρέα, οι οποίοι έχουν ξεπεράσει τα όρια τα σωστά και αρχίσει η υλοποίηση προς την παραβατικότητα, εκεί μέσα αισθάνεται δυνατός. Γιατί είναι δυνατός. Έτσι πιστεύει. Οπότε εκεί το παιχνιδάκι πάλι χάνεται. Χάνεται πάλι ένα παιδί. Γιατί κάθε παιδί έχει ανάγκη αποδοχής από τη συνομιλή του. Και αφού βρίσκει την αποδοχή στην κακή παρέα, εκεί θα πάει. Δεν θα πάει στην καλή παρέα. Υπάρχουν και ψυχολογικοί, θα έλεγα, και ατομικοί παράγοντες, η χαμηλή αυτοεκτίμηση, και αυτή ξεκινάει πάντα από την ίδια οικογένεια. Τον παπά και τη μαμά. Δεν γίνεται κανένας άνθρωπος να έχει
μην έχει αυτοεκτίμηση. Επίκτητο είναι. Επίκτητη είναι η σεβασμιότητα. Το ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα. Πώς την απέκτησε. Ξεκινώντας μέσα από το σπίτι. Κάνουμε το παιδί να μην εκτιμά τον εαυτό του, να μην εκτιμά τα προσόντα του. Με αποτέλεσμα αυτό να δημιουργεί πρόβλημα στην πορεία και να αρέπει με τις κατάλληλες συνθήκες και προς την ενημερωτικότητα. Οι τραυματικές εμπειρίες που μπορεί να έχει ένα παιδί πάλι από το ίδιο το σπίτι και από το σχολείο στην πορεία. Και τέλος, θα έλεγα η δυσκολία ελέγχου των συναισθημάτων. Γεννιέται κανένας νευρικός, δεν νομίζω. Πώς γίνεται κάποιος νευρικός, θα πάρει κάποια ερεθίσματα. Τα πρώτα ερεθίσματα πού θα τα πάρει. Πάλι μέσα από την οικογένεια θα τα πάρει τα πρώτα ερεθίσματα. Και μετά πάμε στο σχολείο και πάμε και στους κοινωνικούς παράγοντες γύρω. Δίνω βάση σε αυτό το κομμάτι της παιδικής παραγωγικότητας. Από την άλλη πλευρά έχουν γίνει συλλήψεις και εφήβων και γονέων. Και εδώ περιμένουμε την πολιτεία, περιμένουμε τη δικαιοσύνη να κάνει αυτό το οποίο πρέπει να κάνει. Θα πει κάποιος, ένα παιδάκι 15 χρόνων θα φυλακιστεί. Εγώ θα πω όχι. Αλλά αυτά τα σοφιστικά καταστήματα που λέει Άρενον δεν είναι σοφιστικά. Εκεί μέσα πάνε τα παιδιά και κάνουν το μεταπτυχιακό τους. Και βγαίνουν έτοιμοι στην κοινωνία. Σοφιστικά καταστήματα φιλέων δεν υπάρχουν. Αυτά τα κοριτσάκια που συνελήφθησαν τώρα τελευταία, τα οποία μέσα στις φυλακές κάπου εδώ στον Απλώνα, να και τι θα βγουν έξω. Θα βγουν σωστά. Ένα αυτό. Δεύτερο, και εκεί που πρέπει να απομιμηθεί η δικαιοσύνη, σε αυτούς που πραγματικά διαμώνουν τους χειράει, γίνονται σοβαρά εγκλήματα, 16, 17, 18, 19, 20, βλέπετε ποινές χάδια. Και η δικαιοσύνη κινείται με ρυθμίσεις και λόγους. Και από την άλλη πλευρά έχουμε και λέω την εξήγηση, και μάλιστα κάνουμε την παρεξήγηση. Σε ένα νέο δεν έχει δικαίωμα να ψήφισε στο 17. Και αφού ψηφίζει στο 17, προσδιορίζει την τύχη και αυτός με την ψήφο του των Ελλήνων πολιτών. Πάντα μπροστά στις ευθύνες του, που του δίνει στο να ψηφίσει το 17, να αναλάβει και το κόστος του πράξεων του. Και πάω παραπέρα. Οφείλει η πολιτεία να σκύψει πάνω σε αυτές τις περιπτώσεις. Ναι. Με ποιους. Έχει κοινωνικές υπηρεσίες. Στα χαρτιά, ναι. Αν θα πάτε σε ένα δήμο, έχει κοινωνικές υπηρεσίες. Και αν θα πάτε 10 ώρα το πρωί, βγάζει κάποιο πρόβλημα, γιατί θα βρει τον νευρολόγο και την υπόλοιπη το βοήθεια του ψυχολόγου. Αν δεν τη βρει να φτιάχνει τα νύχια, συγγνώμη κυρίες μου, γιατί το έχω ζήσει και αυτό, θα μιλάει στο τηλέφωνο ή θα παίρνει το πρωινό της. Καμιά φορά να κρατάει 2 πιτόγυρα. Εγώ έπρεπε να το έκανε άλλο. Άρα ανύπαρκτες κοινωνικές υπηρεσίες. Ανύπαρκτες ψυχολογία. Πάμε στο σχολείο. Θα έπρεπε τα σχολεία σήμερα να έχουν έναν ψυχολόγο πέρα από τον υπουργό. Ναι. Γιατί. Θα προτιμούσα να μάθει το σχολείο δεν είναι να μάθεις μαθηματικά, ιστορία και όλα τα υπόλοιπα μαθήματα. Μαζί με όλα αυτά πρέπει να μάθεις να είσαι και άνθρωπος. Και εκεί θα εντοπίσει ο σωστός επιστήμονας κάποια προβλήματα που έχει ένα παιδί. Θα αποτρέψει καταστάσεις. Μπορεί τα προβλήματα να ξεκινάει από το σπίτι. Θα φωνάξει τη μάμα, θα φωνάξει τον πατέρα. Δεν ακούν, υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες που μπορεί να καταφύγει. Δεν ξέρω αν θα είμαστε νομικές αρχές, ομάδες εκκλητικές αρχές κλπ. Άρα και αυτό είναι απαραίτητο κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Ακούμε κάθε τόσο εξαγγελίες ότι έχουμε έναν ψυχολόγο, δυτική Αττική, ένας ψυχολόγος για 40 σχολεία. Δεν έχει ποτέ. Θα μας λύσει το πρόβλημα. Δεν θα πω ότι θα το λύσει από εμβολιασμό, θα μας δώσει ένα μπούσουλο, θα δώσει τους γονείς, θα δώσει τους εκπαιδευτικούς. Αυτά είναι θέματα που αν τα μελετήσουμε, μάλλον όπως τα έθεσα, πάμε τώρα στις μεγαλύτερες ηλικίες, στην ενηλικίωση. Ποιος είναι αυτός που στα 22-23 θα αρχίσει να κάνει ληστείες, θα αρχίσει να κλέβει, θα αρχίσει να βιάζει, θα αρχίσει να σκοτώνει, όταν προέρχεται από ένα οικογενειακό και σχολικό περιβάλλον σωστό με τον τρόπο που περιέγραψε. Κανένας.
Μόνο και κάποια στιγμή θα μπορούσε κανείς να πει, γιατί υπάρχουν και κάποιες στιγμές, να μην το κρύβουμε. Και τι έχουμε εκεί, μια ανακύκλωση. Και έχουμε έτοιμο έναν εγκληματία που μεγάλωσε μέσα από το περιβάλλον σε απόϊχο, όχι. Ο μεγαλύτερος αριθμός αυτών των ανθρώπων. Και πάμε στην οικογενειακή βία. Τι σας λέω προηγουμένως για τα παιδάκια αυτό στην Κρήτη, που είδαν τον παπά να δάγει τη μάμα και δεν το μόνο παιδί. Πάρα πολλές περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας που διαπράττει μπροστά στα παιδιά. Και δολοφονίες γυναικών έχουν διαπραχθεί μπροστά στα μάτια των παιδιών. Αυτά τα παιδιά άλλα τι θα κάνουν, θα αντιδράσουν το ίδιο γιατί θεωρούν ότι ο πατέρας τους αντιδρούσε έτσι, άρα ήταν σωστός ο πατέρας και αντιδρούσε έτσι. Άρα η μάνα έφταιγε και να μην έφταιγε, που δεν θα έφταιγε, αλλά και να έφταιγε. Δεν είναι λύση η βία, δεν είναι λύση ο ξυλοδρομός. Αρχίζει και ο ίδιος να μιμείται τον πατέρα και να διαπράττει τα ίδια πράγματα. Άρα λοιπόν και εδώ έχουμε μία ανακύκλωση αυτής της παιδικής, θα έλεγα, εφηβικής παραγωγικότητας. Γίνεται παραγωγικότητα των νέων, εκεί ξεχωρίζει η ύρα το στάρι και κάποιοι συνεχίζουν. Βέβαια θα ακούσετε πολλά για την εγκληματικότητα. Θα ακούσετε ότι είναι εισηγμένη. Δυστυχώς, για την βαριά εγκληματικότητα έχει αποδειχθεί ότι όλα εδώ είναι τα στοιχεία. Τα παραμύθι μας τα έχει. Δεν υπάρχει έγκλημα που να μην συμμετέχει άτομο ελληνικής καταγωγής. Ελάχιστες είναι οι περιπτώσεις εγκλημάτων που οι εγκληματικές ομάδες είναι αμυγός αλλοδαπή. Και αυτό είναι το παραμύθι. Μπορεί η πολιτεία να τα αντιμετωπίσει αυτή την εγκληματικότητα. Όπως σας είπα προηγουμένως, χρειάζεται βούληση. Βούληση, δυστυχώς, στα χαρτιά και στις εξαγγελίες και κυρίως στις εκδοχές εξαγγελίες πάντα υπάρχει. Όταν έρχεται όμως η ώρα του διατάφτα, στρίβουν ούτε διαπαραγόνους. Είχαμε το 2024 74 ανθρωποκτονίες. Το 2000 είχαμε 71 ανθρωποκτονίες στην Ελλάδα. Από τις 74 ανθρωποκτονίες το 2024, οι 17 ήταν γυναίκες. Βέβαια δεν μου αρέσει όλο την ανθρωποκτονία. Άνθρωπος είναι και η γυναίκα, άνθρωπος είναι και ο άντρας. Σας πετύσουν αυτό οι νομικοί να αποφασίσουν ποιος είναι ο όρος. Και τις ποινές που προβλέπει ο νόμος και για τον άντρα και για την γυναίκα. Οι 17 ήταν οι γυναίκες. Το 23 ναι, είχαμε 71, οι γυναίκες ήταν 14. Κλοπές. Το 2025 καταγγέλθηκαν 33.000. Εσείς πιστεύετε ότι είναι μόνο 33, αποκλείεται. Τουλάχιστον διπλάσιας. Κατά την εκτίμησή μου, γιατί πάρα πολλοί είναι αυτοί που γίνονται θύματα κλοπών και δεν πάνε να καταγγείλουν. Όμως πάρα πολλές έχουν και βιασμούς, οι οποίοι ξεπεράσανε τους 1000. Πιστεύετε ότι μόνο 1000 βιασμοί, πάρα πολλές γυναίκες δεν καταγγέλνουν τον βιασμό. Εκπώνται ενηλίκων πάνω από 80. Είναι μόνο τόσα. Εμείς ασχοληθήκαμε με τη δομή αμαία στην Κρήτη, στο Ρασίκ. Ξέρετε τι βγήκε στην επιφάνεια, μπήκε σε φυλές. Εκπόρευαν αγοράκια 13 και 14 χρονών. Πάλι στην δομή, στάθουν στο σπίτι. Κοριτσάκια 14-15 χρόνια και αμαία. Από το Ρασίκ τα πηγαίνουν στην πλατεία, στο Σαλιωτάρι, στο Ιράκ και τα πουλούσαν για 20 ευρώ. Και καλά. Αυτοί οι άνθρωποι που πηγαίνουν με αυτά τα κορίτσια, τι ποινή πρέπει να τους επιβληθεί. Υπάρχει ποινή. Υπάρχει. Να το πω έτσι, σκληρά, ευνοχισμός. Δεν υπάρχει άλλη ποινή. Και αυτά τα παιδάκια, πώς θα μεγαλώσουν. Με τι πράγματα. Το λέω αυτό, αυτά που κάναμε εμείς στην επιφάνεια. Δεν γίνονται αλλού. Γίνονται. Έχουμε στοιχεία. Όχι. Και το ερώτημα είναι και εδώ, από την άλλη πλευρά.
υπαγμένοι από την πολιτεία, υπάλληλοι προστασίας αυτών των παιδιών. Τι κάνουν? Αυτές οι δομές δεν θα πρέπει να έχουν και ψυχολόγο και κοινωνικό λειτουργό και ψυχίατρο. Εγώ δεν λέω να είναι εκεί κάθε μέρα. Να πάνε κάποιες φορές την εβδομάδα. Στα χαρτιά, ναι. Στην πράξη, όχι. Ανέφερε αυτά τα εγκλήματα, τις αυτοκτονίες, τις γενοκτονίες και τους βιασμούς είτε γυναικών, είτε παιδιών, αγοριών και κοριτσιών, γιατί κανένας δεν μπορεί να πει ότι αυτά δεν είναι σκληρά εγκλήματα και κανένας δεν μπορεί να πει ότι αυτά τα παιδιά που υφίστανται αυτή την κακοποίηση αύριο θα είναι normal μέσα στην κοινωνία την οποία ζουν, θα αντιδράσουν και θα αντιδράσουν άσχημα. Και πολλές φορές θα την πληρώσουν αυτή την αντίδραση άνθρωποι που μπορεί να μην φταίνουν. Και αυτά, κυρίες και κύριοι, ξεροκράτατε, οι ευθύνες βαρύνουν εμάς. Ξεκινώντας από την οικογένεια, πηγαίνοντας στο σχολείο και από εκεί και πέρα τους λοιπούς ταγούς, θα έλεγα, αυτές τις χώρες, οι οποίοι πολύ έχουν γίνει λαγοί και όχι λαγοί. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες, να αναλύσουμε περιπτώσεις. Εγώ αυτά τα λίγα πραγματάκια ήθελα να σας πω περισσότερο για να έχετε μια εικόνα, να δημιουργηθεί ένας προβληματισμός, κυρίως στα νέα ζευγάρια, και δεν είναι κακό να μιλάμε μεταξύ μας. Έχει χαθεί η συνομιλία των ανθρώπων, βλέπετε νέα ζευγάρια, βλέπετε παιδιά πάνε για καφέ, κάτω ένα στα μία γωνία, άλλο στην άλλη και συνομιλούν με μηνύματα. Γιατί δεν βέβαια έχει χαθεί η γειτονιά. Δεν βλέπουμε ανθρώπους στη γειτονιά. Και κατά επέκταση έχει χαθεί το γέλιο. Ακούτε παιδικά γέλια στη γειτονιά σας? Όχι. Φταίνε τα παιδιά? Όχι. Φταίνε οι μεγαλύτεροι. Έχουμε αποξενωθεί. Και δυστυχώς αυτή η αποξένωση έχει φτάσει μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Έχουμε περιθώρια. Στο χέρι μας είναι. Αρκεί να το διαχειριστούμε σωστά. Δεν ξέρω αν κάποιοι θέλουν μια κοινωνία σαν αυτή την οποία μεγαλώσαμε, ή θέλουν μια κοινωνία αποξενωμένη, ή θέλουν μια κοινωνία ρομπότ. Δεν το ξέρω. Αλλά κατά το ξέρω θα το πω. Δεν έχω κάτι άλλο. Είμαι εδώ, όποιος έχει ερωτήσεις, μπορώ να απαντήσω. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Προβληματισμό ήθελα να δημιουργήσω. Προβληματισμός πήγα να δημιουργήσω. Και επίσης να συγχαρώ και το Παπαπέκ και τον Στενασμιότατο που σας κάλυψα. Εμένα είναι τιμή μου αυτή η πρόσκληση, το λέω και το αισθάνομαι, δεν το λέω για να το πω, το λέω σαν σχήμα λόγου, ειλικρινά. Συγχαρητήρια για αυτή την πρωτοβουλία σε Ευρωβουλευτέ. Μακάρι όλες οι εκκλησίες να κάνουν, δεν ξέρω να κάνουν, να κάνουν. Πάντως πρώτη φορά μου έτυχε να με φωνάξω σε εκκλησία. Μέχρι τώρα δεν με φωνάξαμε ποτέ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ταξία και Κατερινόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας έδωσε να έρθετε εδώ στην εκκλησία μας και να κάνει αυτή την ομιλία που δεν ήταν κάτι απλό. Ήταν υπέροχο και μου αρέσει από όλα αυτά που είπατε, δυστυχώς από τις εμπειρίες που έχετε με τα αρνητικά που υπάρχει στον κόσμο. Μου αρέσει κάτι που είπατε και προτείνω και εγώ κάτι άλλο, όταν είπατε να έχει και ένας ψυχολόγος με την αστυνομία και με το σχολείο και με όλα αυτά. Και προτιμούσα και εγώ να έχει και ένας ιερέας μαζί σε όλα αυτές τις καταστάσεις, γιατί δεν είναι μόνο να μιλήσει με ένας που θα είναι ο ψυχολόγος και θα του μιλήσει και θα τον ακούει, αλλά και με ένας ιερέας που θα έρθει ο άνθρωπος και να πει και αυτά που σκέφτηκε, που χρειάζεται μία ευκαιρία να συγχωρεί από τα λάθη που σκεφτόμαστε σαν άνθρωποι όλοι.
από εκείνη την ώρα ήταν Νίτρα. Εγώ ήθελα να πω το εξής. Μια εκδήλωση στη Μάντρα. Είναι ο Μάντρας. Ήμασταν ο Βαρβαχάμος που λέω ο Σόμπολος. Είσαι εγώ, μια ψυχολόγος. Και ήρθε και ένας του Πάση. Ο Κατώνης ο Μάρκ. Έκλεψε την παράσταση. Έτσι και τον κοίταζαν όλοι. Στο τέλος, έφυγαν όχι μόνο ικανοποιημένοι, συζητιόταν. Μα τι μας είπε αυτός ο άνθρωπος. Είναι σημαντικό. Το θέμα είναι το ακροατήριο αποδέχεται. Άρα, και εδώ θα πω και κάτι άλλο. Με τις περιπτώσεις της βίας, ενδοικογενειακής κλπ. Και της παιδικής παραβατικότητας, αρκετής ενδοικογενειών και κοινωνών και εδώ στην Αττική και στην περιφέρεια που κάνει γνώση και που πάει. Ξέρετε τι έρχονται. Οι σωστοί γονείς. Αυτοί που έχουν το πρόβλημα δεν έρχονται. Και οι γυναίκες οι κακοποιημένες που έρχονται δεν τον να ρωτήσουν και κάνουν πλάγια ερώτηση. Ξέρετε, στη γειτονιά μου έγινε το καιρό. Ενώ τι βλέπεις ότι είναι ήδη κακοποιημένη. Υπάρχει ένα θέμα. Αυτό το χάσμα πρέπει να ρωτάει στον κόσμο να γεφυρωθεί. Το έργο του σασμό το έχετε δει. Ποιος έπαιζε τον ρόλο εκεί, όχι μόνο του συμβουλαστή και του ψυχολόγου κλπ. Ο παπάς. Ο Έραξ. Σημαντικότατο ρόλο. Έδειξε, γελάς Ράνη, έδειξε ότι ο κόσμος είχε ένα καταφύγιο σε έναν άνθρωπο που του έδωνε λύση και συμβουλές για όλα τα προβλήματα. Ναι, πραγματικά. Όπως δεν είναι η λέξη, αλλά ο ρόλος του ιερέας, εάν ο ιερέας είναι σωστό, θα μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα για να βοηθήσει την κοινωνία που υπάρχει άρρωστη στον κόσμο σήμερα. Δυστυχώς εμείς σαν Ορθόδοξο με το Πάτριο, δόξα τω Θεώ, έχουμε πολλούς καλούς ιερείς, αλλά δεν έχουμε δυνατότητα να κάνουμε τα έργα που έχουμε το όνειρο. Εγώ σαν Βραζιλιάνος έχω πάρα πολλά όνειρα για να κάνουμε εδώ στην Ελλάδα, γιατί δούλευα και εγώ με ναρκωμανείς 8 χρόνια και έχω κάποιες εμπειρίες με φυλακές ενήλικους και ανήλικων άνθρωπων και εδώ ήθελα να κάνουμε κάποιες δουλειές, αλλά δεν μπορούμε το λόγο που είμαστε με το παλιό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την επόμενη ομιλία θα είναι 25 Μαΐου.